Καλησπέρα gamers, θα μου σκύλω Ριτσάρδ εδώ και είμαι με τα πεζοπόρο. Να το. Γεια σας! Είστε ο πεζοπόρο. Παίζουμε στον CubeCraft Games Hide and Seek, το βρήκα. Πού, Έπεσα πάλι έξω από τον κόσμο. Έλα, θα μπούμε στο Easter. το κορίτσι μας το καλό. Ωχ, Οχ, τι στο... Να σε πεζοπόρε. οχ. Τι. Ωχ, χελονιτζάκι. Χελονονιτζάκια. Όχι. Ναι. Κάτσε, πού είναι το χελονιτζάκι? Άτος. Α, είναι ο μπλε. Εμένα μου αρέσει ο κίτρινος. Δεν υπάρχει. Τι είσαι. Gold. Οχ, Goldie. Block. Κι εγώ μπλοκ. Εγγύσαμε. Γιουπι. Όλη την ώρα τώρα έτσι θα γίνεται. Πάμε και ένα survival game μετά. Πάμε έλα ξανά στο τέτοιο. Library. Φω, φίλε, έχει πολύ ζέστη. Ω φίλε, έχει πολύ βλέστη. Όχι, αυτός δεν είχε μπει πριν μαζί μας. Και αυτός. Ναι. Και αυτός, και αυτός. Και αυτός. Και αυτός. Και αυτός. Φύγε από εδώ, Και ρε. Ω, αυτός. ναι! Ο αδερφός σου! Αδερφέ! Δεν και ο αδερφός σου. Αδερφέ. Τι κάνει ρε. Αβανίζεται. Πάντα! I'm πάντα. Εγώ δεν έχω βρει ακόμα τον πεζοπόρο. I found my brother! Είχα κάνει και εγώ βίντεο που είχα βρει τον αδερφό μου. Του πάντα forever and ever. Yo, sweetheart. Τι είσαι? Stone bricks. Ωχ, και είναι πολλά για τα ρημάδια. Πού να πάμε, πάμε πάνω. Εγώ κάθομαι στο τζάμ μαζί με το μαλάκι. Ωχ, κάτσε θα τρέξω τώρα. Τρεκάτε πονταράκια μου, τρεκάτε. Τρεκάτε πονταράκια μου, τρεκάτε. Τώρα άμα λιβάρει και αυτός εδώ θα τρελαθώ, το ξέρεις, Δεν μπορώ να βρω κάπου που να κρυφτώ, Κάνω γύρω όλοι. Γύρω-γύρούλι. Στη μέση ο πεζοπόρος κάθεται και κλαίει. Γιατί δεν τον παίζουνε? Φιλενάδες της. Αυτός ο Σικέρ είναι τελείως βλαμμένος ρε φίλε. Να τώρα είμαι από πίσω του, ανεβαίνει στη μεγάλη σκάλα. Στην πολύ μεγάλη σκάλα. Ωχ, Παναγιά μου, εγώ κρύφτηκα. Ο Σίκερ. Το όνομα του είναι LOL εδώ. Πλάκα κάνεις, Δες το ναι. LOL εδώ. Έλληνας, Αλμπανός, τουρίστας. Θα τουρίσει την πίστα. Ρε μαλάκα, είναι ένας χακεράς εδώ μέσα. Δεν με είδε. Γκανάω. Γεννάω θέλει να πει. Με βλέπεις εγώ που είμαι. Τι είσαι βασικά εσύ? Ένα crafting table. Ή λαγκάρει υπερβολικά και δεν μας βλέπει. Το χτυπάω τώρα μισή ώρα. Εσύ είσαι που το χτυπάς, ρε βλάκα. Δεν έχω κάνει ρημαδίο. Ούτε εγώ σε βλέπω, ρε. Είσαι ένα gold ore. Τι corridor μωρέ. Πού ακριβώς είσαι εσύ? Γιατί να γίνω gold door εδώ πέρα. Να σε, με βλέπεις? Βλέπεις και ένα χακερά. Με βλέπεις? Χοροπηδάω, Ναι, και εμένα με βλέπει. Αμάν.
Στη μέση ο Μανούλη. Ρε ποιος το βαράει όλη την ώρα. Εγώ. Τι πλάκα. Κοίτα τι κάνει. Βλέπεις ένα crafting table εκεί κοντά. Καλό κι εγώ γιόλο τώρα. Γιόλο. Φύγε από εδώ. Με κυνηγάει. Βοήθεια. Θα με χάσει τώρα μαλάκας. Εγώ και ακίνητος και κοίτα κάθομαι ακίνητος και με χτυπάει με το short και δεν παθαίνω πράγμα. Ούτε καν να κάνει τον κόπο να με στοχεύσει. Πω καλά εγώ είμαι προ Γιόλο φούρνες. Φουρνέις πως λέγεται. Α, με χτύπησε τις καρδιές αλλά να γίνει με. Πως θέλω να ψοφήσεις. Πολύ. Πολύ ακίνητος ήμουν γι' αυτό. Όχ, πέθανε ένας. Strong είναι. Οχ, 2 σίκες είναι τώρα. Αμάν. Καλά, σε 87 δεύτερα ξύστη. Γιόλο. Βλέπω ακόμα εκεί πέρα τον παιδεύεις εσύ. Αφού έχει μπει στην παρέα των crafting tables. Έφαγε κι άλλον. Λόλ εδώ. Μόνο που δεν έχει φάει εμένα. Εγώ έχω ανέβει, έχω κατέβει. Έκανα τα πάντα και ακόμα να με πιάσει. Θα σου δώσω. Εγώ ακόμα το χτυπάει. Είμαι μόνος από τη γενιά μου που το χτυπάει και δεν είναι παπά. Τη γενιά σου. Από τη γενιά μου, ρε κουφάλογο. Ασολάδα, παγιστός. Τον έχω στριμώξει στη γωνία, δεν ξέρω αν το βλέπει. Ρε εσύ είσαι που το χτυπάς όλη την ώρα. Ναι, μου έχει σπάσει το γέρι. Από 2 blocks είναι τώρα, Όχι. Και άλλον έφαγε ο Λόλ εδώ, αλλά δεν έχει φάει εμένα. Όχι. Θέλει να με φάει. 2 seekers είναι πάνω. Αμάν. Ρε βλάκα και τους 2 βαράς. Ναι, κοίτα εδώ. Όχι, του σπάσα το κράνος. Του σπάσα το κράνος. Μου κάνει το βάει. Του σπάσα το κράνος. Έλα εδώ, τον έχω στριμώξει στη γωνία. Νικήσαμε. Ναι, και δεν έκανα απολύτως τίποτα. Γιόλο. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε άλλο mini game. Πάμε survival games, πάμε ό,τι θέλεις. Πάμε spliff. Πάμε Ή split. πάμε Skywars. Πάμε Skywars. Οκ, πάμε Skywars. Σε ποιο lobby δεν βασικά, είναι πάμε στο πολύ. lobby 1. Α, εκεί είναι. Ωραία. Έλα εδώ, με βλέπεις. Hello. Ωραία, Έλα εδώ λοιπόν, δεξιά. Αυτό nether, map nether δεξιά. Πρόλαβα. Πρόλαβε 10 στους 12. Γιατί, αν πέσω μες στη λάβα, τι γίνεται. Καμπουμ. Δεν είναι δίκαιο. Άμα κάτσεις ακίνητος δεν θα πέσει μες στη λάβα, πολύ απλό. Εσύ που θες να κάνεις hard save, βρε. Οπα, Gangnam Style. Όχι, από πάνω είναι άδειο. 5, 4, 2, 1. Γιόλο. Diamond helmet, diamond μποτάκια, gold τέτοιο. Το gold. Καλάμι ψαρέματος, Λοιπόν, execute Chain bottles. Legends, Diamond Helmet, Golden. Μου λείπει για να γίνω full armor, μου λείπει μόνο το... Όχι, όχι, άλλα 2 chest έχει. Αλήθεια. Κάτω, ναι, ψάξε κάτω. Κάτω ρε βλάκα. Oxina diamond Πλάκα κάνεις, enchanted. βρήκες Oxina diamond call enchanted. off. Α, κι εγώ. Κάτω, τι να το δει. Να με δει παιδιά ή να με δει. Κανονίστε τι θα απαντήσετε. Εξαρτάται η ζωή σας. Εγώ μπλοκάρω τη λάβα με λίγο stone γιατί μπορεί να τσιμεί πράγμα. Μα αυτό το stone είναι άχρηστο εδώ. Λοιπόν, ξέρεις τώρα τι θέλω. Κάτσε να κάνουμε bottle of enchant. Πώς είναι αυτό, ωραία. Πόσα level είσαι? 12. Μόνο εγώ 19. Ο καθένας ό,τι είναι μπορεί και ό,τι θέλει και τι θέλει.
Έχω Diamond ταξίνα που θα πει ότι μπορώ να σκάψω ό,τι ώρα γουστάρω. Ω, Ice Speed, βρήκα τέτοιο, Τώρα το σκέφτηκα αυτό ότι μπορώ να σκάψω ό,τι ώρα γουστάρω. Τώρα θα κάνω καμιά μαλακία και θα βάλω, θα ανοίξω. Κάποιος έχει Diamond ταξίνα, αλλά αυτός που έχει Diamond ταξίνα έχει και Diamond Sword. Oh yeah. Μόνο stick μου λείπουν, Που καλά, άμα δεις τι, έχω ανοίξει όλο το μέρος, Έχω Diamond Sword. Ό,τι και να λες. Πλάκα. Και 3 Golden Πού πας Apples. εσύ μωρή ανάπηρη να πούμε, ή πέσε κάτω. Προσπαθεί να με πάρει. Την έριξε. Θέλει να με πάρει shutdown. Πολύ lol παίζω, Πολύ Πας lol εσύ, παίζεις. That's the truth. I can't, no. Όχι, δεν πέφτω. Δεν θα πέσεις, είσαι ο Θάνος, κάντο για τα πάντα σου! Πάντα! Έπεσε. Όχι φυσικά. Τον παγίδευσα τον άλλο τον... Πώς με βάρεσε. Είσαι με ένα Diamond Helmet. Πέθανα. Πέθανα, ρε. Πρόσχε από κάτω σου. Άλλος άνοιξε τρύπα προς τη λά. Όχι ρε φίλε. Πάμε άλλο ένα. Πάμε, έλα. Στην Ελλάδα θα το κάνω. Βασικά Στην για τους Ελλάδα? YouTubers μου. Πάμε, όχι όμως Skywars, πάμε Spliff, Τους YouTubers. βασικά survival games, έλα, Βασικά, ναι. Βασικά. Βασικά, πάμε εδώ στο village, εδώ. Χουχου. Πες μου τι πήκασα. Έλα παίξουμε κρυφτό. Για βρες μου. Τι λέω ρε. 5, 10, 15, 20, 50, 70, 100. Φτου ένας πεζοπόρος. Δεν έχεις Σε βρει. βρήκα, να είσαι εκεί πάνω είσαι. Χωρίς πλάκα, μπορώ να φυλάξουμε κανονικά. Έλα, πήγαινε και θα φυλάξεις εδώ μέσα, έλα. Εδώ, κοίτα με. Καλά, θα δώσω Ανάσε. τους καλούς το Όχι. κρυφτό. Πώς θα γίνεις. Ω. Κοίτα πόσο καμάτα το κρύφτηκα. Λοιπόν, ανά και πεζοπόρος, hello. Εχθροί ή Είμαι φίλοι, το καλύτερο διαλέξτε παιδί πριν. σε όλο τον κόσμο. Είμαι ένα μικρό πάντα που μου αρέσουν να τρώω. Τι να Να τρώω. τρώω. Τι μου αρέσει να τρώω, πεζοπόρε. Να- Γιόλο! Θες να πω μπροστά Ούτε Θες μ' να πω άφησα. μπροστά στο βίντεο Τι της αρέσει να τρώω. μάθετε. Κοπρόσκυλα. Ναι, πήρα μια gold αξίνα τουλάχιστον. Όχι αξίνα, τσεκούρι. Μερικές φορές... Του αρέσει να τρώει. Εγώ θα πάω σε κανένα σπίτι να περιμένω και όποιος μπει να τον αργαλίσω. Αμάν, επιτρέπεται το PvP. Αμάν, έφυγε ένας. Τι σκατοπίστα είναι αυτή. Δεν με ακολουθάει. Δεν με ακολουθάει κανένας. Δεν έχει πολλά chest. Αυτή η πίστη. Βρήκα chest. Ω φίλε, Κι εγώ. έχω golden sword και golden helmet. Έλα πεζοπόρε, πού είσαι. Εγώ έχω golden axe, δεν σου Πού λέω. είσαι ρε, να σε σκοτάσω. Με αυτά που ακούω δεν θέλω να έρθεις κοντά μου. Όχι, Πάρε όχι, μερικά όχι, τσις είναι άδεια. Όχι, με φάει. Όχι, με έφαγε. Ναι, σε Λοιπόν. ξυλίνει. Περίμενε, μπορείς να κάνεις spectate. Όχι. Γιατί. Λοιπόν, να πω λίγα λόγια για το server, πεζοπόρε. Σε αυτό server? παίζουμε ρε. Ότι είναι premium επίσημο. server. Α. Ναι. Το IP θα το βρείτε στο description. Όχι. Το πεζοπόρο, το channel του πεζοπόρου θα το βρείτε και αυτό στο description και ένα κοριτσάκι μικρό. Αρκούδα είναι αυτή τώρα, δεν ξέρω τι είναι. Yo mom in HD. Πεζοπόρης ζωντανός. I'm still alive, baby. Το κάνω για τους σκιουρούς μου, γιατί εμείς έχουμε μάθει να επιβιώνουμε στα δέντρα. Ανεβαίνω πάνω στα δέντρα και καμπερώνω. Oh yeah. Άντε ρε πεζοπόρε. Oh yeah. Ψόφαντε. Τι θα παίξουμε μετά. Δεν ξέρω. Θα πάρουμε όλα τα mini games. Βρήκα gold helmet και gold σπαθί. Όπως αυτά που Μήπως έχεις είναι δει δικά εσύ. μου. Όχι, τα βρήκα σε chest.
Αλφα ρε πεζοπόρε, άντε. Μα δεν βρίσκω άτομα να τα σκοτώσω. Να τελειώσει το παιχνίδι. Κανένα άτομο, τώρα χωρίς πλάκα. Γράφει 9 players remain και... Χρειάζομαι καινούργια ακουστικά ρε. Μα, το έχεις πει σε 7 Το βίντεο. ξέρω ρε, αλλά δεν ξέρω πότε να πάω να πάρω. Αλλά τώρα αρχίζουν τα σχολεία, τότε τζάμπα θα τα πάρω. Τότε μην τα πάρεις. Βλήτω. Ω, ένας μου έδωσε. Ω, Γιατί τον Enderpearl. σκότωσες, Ω, τι... έπρεπε να σε αφήσει να σε σκοτώσει. Να τον αφήσεις να σε σκοτώσει. Μμμ. Ό,τι πεις. Τι Έχω λέει, θα και περιμένω Enderpearl, για πολλή λοιπόν. ώρα. Όχι, έχουμε μείνει ακόμα 7 άτομα, περίμενε. Βλέπεις αυτά τα μηνύματα που γράφω. Μα. Ωχ, kill, 6 πεζοπόρος. 8 θα ναι. Έλα, πεζοπόρε. Σιγά. Ατσεγά. Ατσεγά. Και γου και γου και γε και που και γε και γουα και γου και γου και γουα. Πέθανα Άντε, μόνος μου. επιτέλους. Γεια σου Μιμπάκο. Σλάς. Λοιπόν, slash Slash live ρε W. βλάκα. Ωχ. Πάμε TNT Run τώρα, άντε. Έλα TNT Run και θα σταματήσω το record. Αν σας αρέσει το βίντεο παιδιά, subscribe και like φυσικά. Ναι, Γεια σου φυσικά. παιδιά. Λοιπόν, Yeah. καμιά αρένα δεν έχει, αν δεν έχει αρένα πάμε σε άλλο minigame. Σκάσου. Ultra hard. Τι είναι αυτό. Okay. Γιόλο. Τι κάνεις εκεί πέρα. Τίποτα. Πήγε και η δεύτερη στο παιχνίδι. Οχ, δύο κορίτσια. Έλα για σένα, ένα για μένα. Εγώ παίρνω αυτό. Φύγε από εδώ. Το άλλο Μήπως είναι είναι πολύ κοντό λεσβία. κορίτσι. Μήπως είναι λεσβία. Φαντάζεσαι να είναι Ελληνίδες. Μισκάει, πες. Τι λένε αυτοί ρε. Όλες έρχονται πάνω μου. Α, πεζοπόρε, έλα. Εδώ πέρα ρε. Αρένα βρήκαμε. Άντε, έλα! Πες. Ω, τα μπήκα. Girls. I like girls. Οχ. Girlas. Girlas. No mande me no I like girlas. Οχ, βλακία είναι αυτή η αρέντα. Ωχ, ναι. Είναι πολύ Α, πέθανα κατεύθυνα. Αμέ, Τι κάνω. Είμαι ηλίθιος. ναι. Τι κάνω. Είμαι ηλίθιος και εδώ που πηγαίνω. Αν νικήσω εγώ, θα κάνω giveaway στους subscribers μου. Τι κάνω. Ωχ, λάγκαρα. Γιατί ψόφισε εκεί Φάνη. Λοιπόν, gamers, αυτό ήταν το βιντεάκι για σήμερα. Παίζω πω ρε. Έχεις να πεις τίποτα. Ναι. Όχι. Ωραία.
Λοιπόν, subscribe και like, αφήστε κανένα comment. Το channel του Πεζοπόρ θα το βρείτε στο description, όπως και το IP, όπως και το Minecraft το Premium. Ναι. Λοιπόν, τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας από μένα. Bye bye.